Πάμε να μιλήσουμε για μπάσκετ. Κάθε μέρα φυσικά μιλάμε για μπάσκετ όλα αυτά τα χρόνια. Πόσο μάλλον τώρα που υπάρχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και από τον κόσμο εν ώψη και της έναρξης των επίσημων υποχρεώσεων. Αργούν βέβαια, τέλη Σεπτεμβρίου. Αλλά οι μεταγραφές, οι κληρώσεις, η επικαιρότητα, η καθημερινότητα μας κάνουν να αυξάνεται το ενδιαφέρον. Χθες είχαμε ακόμα μια κλήρωση αυτή τη φορά για το κύπελο. Και θυμίζουμε το πρόγραμμα έτσι πως έγινε με Περιστέρι, Άρη, Άρη. Περιστέρι έξω, Άρη, Αλεξάνδριο, Άρη στο Ιβανόφιο. Χθες φυσικά στην κλήρωση και στην βράβευση του μπασκετικού Ηρακλή από την ΕΟΚ για την επιστροφή της στα μεγάλα σαλόνια έδωσε το παρόν ο κύριος Δρακόπουλος, ο πρόεδρος της ΚΑΕ, αλλά και ο γενικός διευθυντής της ΚΑΕ, ο κύριος Δημήτρης Καρβέλας, ο οποίος τώρα είναι στην γραμμή μας. Κύριε Καρβέλα, τι κάνετε? Καλησπέρα. Γεια σας. Είστε καλά? Μια χαρά, μια χαρά. Το μπάσκετ του Ηρακλή μας κάνει κάθε μέρα να χαμογελάμε, να αισιοδοξούμε, να ασχολούμαστε. Γιατί από τη μία δεν ξέρω αν έχετε χρόνο να ασχοληθείτε. Ξέρετε ότι με το ποδόσφαιρο η πίκρα είναι και η στεναχώρια πάρα πολύ μεγάλη. Που είμαστε 20 Αυγούστου και δεν υπάρχει καν ποδοσφαιρική ομάδα σε κάποια κατηγορία. Και με την επιστροφή της μπασκετικής ομάδος και με τις κινήσεις που έχουν γίνει από την ΚΑΕ, με τις μεταγραφές, με αυτή την καθημερινότητα, τη γλυκιά όπως λέμε καθημερινότητα, νομίζω ότι είμαστε σε καλό δρόμο. Εσείς βέβαια είστε από μέσα και θα μας τα πείτε καλύτερα. Δεν θέλω καταρχήν να ξεχωρίσει κανένας τον Ηρακλή. Ο Ηρακλής είναι ένας ενιαίος. Όλοι είμαστε με το ποδόσφαιρο, όλοι είμαστε με το μπάσκετ, εννοείται, όλοι είμαστε με το βόλι. Ο Ηρακλής είναι ένας. Εγώ δεν θέλω να το παίξω ότι είμαι, έγινα ξαφνικά Ηρακλής. Αυτή τη στιγμή όμως που δουλεύω και εργάζομαι στον Ηρακλή και εμένα με ενδιαφέρει το κάθε τι λειτουργεί και υπάρχει για την ομάδα αυτή. Mm-hmm. Και με ενδιαφέρει είτε ποδόσφαιρο είναι, είτε βόλι είναι, οτιδήποτε, το καλύτερο για την ομάδα του Ηρακλή. Η ομάδα όντως του μπάσκετ έχει ξεκινήσει καλά. Δηλαδή οι βάσεις έχουν αρχίσει και μπαίνουν σε λογικά πλαίσια, ούτε τρομερές πατάλες ούτε τίποτα. Νομίζω ότι ο coach κάνει μια πολύ καλή ομάδα και νομίζω ότι φέτος οι φίλοι αυτοί του Ηρακλή θα ευχαριστηθούν μπάσκετ από την ομάδα. Γιατί νομίζω ότι κάνουμε το καλύτερο για να ευχαριστηθεί ο κόσμος του Ηρακλή φέτος την ομάδα. Έχω την αίσθηση, κύριε Καρβέλα, και το έχουμε ξανασυζητήσει ότι και η Ελλάδα θα ευχαριστηθεί μπάσκετ και θα ευχαριστηθεί Ηρακλή, γιατί ο Ηρακλής έλειψε πάρα πολύ 8 χρόνια. Δεν ξέρω αν αυτό το αφουγκραστήκατε και χθες και με τη βράβευση της ομάδος, με τους υπόλοιπους που δώσαν το παρόν από άλλες ομάδες στην κλήρωση. Το πόσο χαίρονται και αυτοί, όπως και εμείς, που εμείς ούτως ή άλλως θα χαιρόμασταν, γιατί είμαστε στην οικογένεια του Ηρακλή, αλλά και αυτοί που ξέρουν ότι θα ζωντανέψει ξανά η Α1 με τον Ηρακλή και το Ιβανόφιο και ό,τι αυτό περιλαμβάνει. Γι' αυτό ξεκινάμε και είναι και άλλη φορά που έχουμε μιλήσει και ξεκινάμε και λέμε για την ομάδα μπάσκετ του Ηρακλή. Η ομάδα του Ηρακλή, όντως σαν όνομα, γιατί το όνομα του Ηρακλή είναι τεράστιο στο ελληνικό χώρο. Σε οτιδήποτε άθλημα, ειλικρινά πιστεύω, εγώ είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος μένει στην Αθήνα, ναι. Δεν μένει στη Θεσσαλονίκη, το όνομα του Ηρακλή είναι τεράστιο. Σίγουρα δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην θέλει τον Ηρακλή στην Α1. Σίγουρα και εμείς που εργαζόμαστε και δουλεύουμε για την ομάδα του Ηρακλή, θέλουμε να δούμε τα πάντα τα καλύτερα για την ομάδα του Ηρακλή. Δηλαδή ο Ηρακλής δεν ήρθε απλώς για να κάτσει ένα χρόνο να δει πώς πάει και να φύγει. Ο Ηρακλής ήρθε για πάντα να μείνει στην Α1, γιατί η Α1 είναι η κατηγορία του Ηρακλή στο μπάσκετ. Ο Ηρακλής έχει προσφέρει τόσα πολλά στον χώρο του μπάσκετ και τόσα πολλά πράγματα στον αθλητισμό γενικά, το όνομα Ηρακλής, το οποίο εντάξει από μόνο του δείχνει ότι ο Ηρακλής φέτος δεν είναι μέσα στις ομάδες οι οποίες θα κινδυνεύσουν να παίζουν κατηγορία. Και ένα άλλο πράγμα, δεν ασχολιόμαστε με τέτοιο πράγμα. Ναι. Εμείς θέλουμε φέτος να πάει όσο καλύτερα μπορεί η ομάδα. Μπορεί να είναι πρώτος χρόνος και ένας χρόνος ο οποίος θα ξεκινήσει η ομάδα, εντάξει, και οι άνθρωποι της ομάδος να μαθαίνουμε την Α1, αλλά νομίζω ότι οι υπόλοιποι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν στην ομάδα είναι επαγγελματίες, γνωρίζουν την κατηγορία πολύ καλά και πιστεύω ότι οι φίλοι αυτοί του Ηρακλή φέτος θα ευχαριστηθούν η ομάδα. Είναι αυτό που λέμε, κύριε Καρβέλα, και για
το μπάσκετ και έχει άλλα αθλήματα, όταν πηγαίνει καλά μια ομάδα, να βγάλουμε γούστα. Το λέω λίγο λαϊκά. Αλλά αυτό που έγινε με την Καστοριά, για παράδειγμα, αν γίνεται σχεδόν κάθε Σάββατο, νομίζω ότι η χρονιά θα είναι πετυχημένη από όλες τις απόψεις. Θα είναι πετυχημένη η χρονιά. Ειλικρινά σας λέω ότι οι φίλοι του Ηρακλή έχουν να δουν πάρα πολλά πράγματα φέτος από την ομάδα του Ηρακλή. Μεταγραφές περιμένουμε κι άλλες. Ξέρω ότι δεν είστε ο αρμόδιος και δεν θα μου απαντήσετε σε αυτό. Αλλά με την πρόσφατη δήλωση του καλού σας φίλου και συνεργάτη, του κύριου Γιάννη Καστρίτη, περιμένουμε και ενίσχυση στους ψηλούς. Και η αλήθεια είναι ότι με θυμάμαι να κάνω εκπομπή και με την άκρη του ματιού μου να βλέπω και λίγο πλάνα από εθνική εφήβων εκεί στο Ηράκλειο, που ήσασταν μαζί, και έλεγα ότι κάποια στιγμή αυτό το δίδυμο δεν μπορεί, θα το δούμε και στο Ηράκλειο. Πού να, που το βλέπουμε. Γιατί ο κύριος Καστρίτης φυσικά είναι μέλος της οικογένειας του Ηρακλή και αυτός. Ναι, αλλά θα σας πω κάτι. Τον κύριο Καστρίτη και ο κύριος Καστρίτης, ναι, δεν θα ξεκινήσουμε από το πώς είστε και τι έγινε, γιατί γνωρίζετε όλοι ότι η επιθυμία από την αρχή της ομάδας ήταν ο Κώστας ο Μέξας, ένας άξιος προπονητής. Από την πέρα, από τη στιγμή που ο Μέξας δεν έμεινε στην ομάδα, ψάξαμε να βρούμε ό,τι καλύτερο για την ομάδα. Mm-hmm. Νομίζω ότι ο Γιάννης είναι ένα παιδί το οποίο είναι ό,τι καλύτερο για την ομάδα. Και νομίζω ότι έχει να δώσει πάρα πολλά και στον Ηρακλή και στο ελληνικό μπάσκετ. Γνωρίζεστε πάρα πολύ καλά και από την Εθνική, και έχει σημασία η δική σας η δήλωση. Τώρα, με αφορμή και τη χθεσινή κλήρωση, πώς σας φαίνεται η αρχή με Περιστέρη, Άρη και Άρη? Νομίζω ότι θέλαμε μια καλύτερη κλήρωση. Η κλήρωση δεν ήταν, νομίζω, στα αυτά που θέλαμε. Γιατί, εντάξει, νομίζω ότι παίζουμε ένα παιχνίδι με τον Άρη, παίζουμε μετά ένα παιχνίδι δύσκολο πάλι εκτός έδρας με το Ρέθυμνο, μετά επιστρέφουμε, δεν είναι, νομίζω, η κλήρωση η καλύτερη δυνατή, αλλά νομίζω ότι η ομάδα θα προσπαθήσει να κάνει το καλύτερο. Θα είναι μια δυνατή αρχή, πολύ δυνατή αρχή με αυτά τα συνεχόμενα. Και αυτό νομίζω, ότι είναι καλό για την ομάδα. Όσον αφορά το γήπεδο, τις εργασίες που απαιτούνται, που μας είχαν πει, μας είχαν μεταφερθεί από την ΚΑΕ και τις προηγούμενες μέρες, γνωρίζουμε, κύριε Καρβέλα, το τι ακριβώς συμβαίνει, ημερομηνίες, καταλυτικές? Το γήπεδο δεν υπάρχει καταλυτική ημερομηνία. Στο γήπεδο εμείς θα κάνουμε προπόνηση, κάνουν προπόνηση και οι άνθρωποι δουλεύουν. Ήδη, ναι. Και έχει περάσει και ο ΕΣΑΚΕ, έχει ελέγξει, έχει δει, και νομίζω ότι είναι, γιατί γνωρίζει τι έχουμε παραγγείλει, τι πράγματα έχουμε και είναι έτοιμα προς κατάσταση, και οι χρόνοι μας θα είναι μέσα στα πλαίσια που μας έχει δώσει ο ΕΣΑΚΕ. Άρα δεν θα έχουμε κανένα πρόβλημα. Ωραία. Να είστε σίγουρος. Ωραία. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα που είχαμε. Καλή δύναμη, καλή συνέχεια στο έργο σας. Και χαίρομαι να μιλάω για μπάσκετ. Χαίρομαι να μιλάω για Ηρακλή. Γιατί πλέον, να ξέρετε κάτι, ότι δεν είσαι με την ομάδα αυτή, και αυτή τη στιγμή εγώ το μοναδικό που με ενδιαφέρει είναι η ομάδα του Ηρακλή και δεν με ενδιαφέρει τίποτα άλλο. Και να είστε σίγουρος ότι όλοι αυτοί που δουλεύουν στην ομάδα του Ηρακλή θα κάνουμε το καλύτερο για την ομάδα και για τον κόσμο του Ηρακλή. Αλήθεια, χθες πώς σας αντιμετώπισαν οι υπόλοιποι ως εκπρόσωπο του Ηρακλή? Χαίρονται. Γιατί ο Ηρακλής είναι μεγάλη ομάδα, ειλικρινά σας λέω, χαίρονται. Αν αρχίσουν να χάνουν, μπορεί να μην χαίρονται τόσο. Εντάξει, να σου πω κάτι, μέσα στο πρόγραμμα είναι και οι ήττες και οι νίκες. Δεν υπάρχει. Νομίζω ότι, τέλος πάντων, όλα καλά. Φέτος θα είμαστε, νομίζω, θα είμαστε ικανοποιημένοι όλοι και θα είμαστε και χαρούμενοι όλοι. Μακάρι να πάρει όλα καλά. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Καρβέλα. Να είστε καλά. Καλό απόγευμα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και εσείς. Καλό βράδυ.